Στο σημερινό γρήγορο και ανταγωνιστικό κόσμο, είναι εύκολο να χάσουμε την επαφή με το πάθος και τους στόχους μας και να κατακλυζόμαστε από τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε, όποια και αν είναι η προέλευσή μας. Αν μιλήσουμε ιδιαίτερα για ανθρώπους που εμπλέκονται σε επιχειρηματικές δραστηριότητες σε διάφορους τομείς, συχνά αντιμετωπίζουμε συνεχή πίεση να αποδίδουμε το καλύτερο δυνατό και να πετυχαίνουμε επιτυχία, είτε αυτό αφορά τις καριέρες μας είτε τις προσωπικές μας ζωές. Αυτές οι στιγμές αμφιβολίας και αβεβαιότητας είναι που οι Motivational Coach μπορούν να αποτελέσουν ένα πολύ ισχυρό εργαλείο για να σας βοηθήσουν να παραμείνετε συγκεντρωμένοι και κινητοποιημένοι. Αξιοποιώντας τη σοφία και τις εμπειρίες επιτυχημένων ατόμων που έχουν ξεπεράσει παρόμοιες προκλήσεις, μπορείτε να αποκτήσετε πολύτιμες γνώσεις και έμπνευση που θα σας καθοδηγήσουν στην επίτευξη των δικών σας στόχων και φιλοδοξιών. Είτε πρόκειται για ένα απόφθεγμα από έναν διάσημο ηγέτη είτε από έναν επιτυχημένο επιχειρηματία, αυτά τα λόγια σοφίας μπορούν να προσφέρουν την καθαρότητα και την κατεύθυνση που χρειάζεστε για να παραμείνετε στο σωστό δρόμο και να διατηρήσετε την κίνητρό σας, ακόμη και όταν αντιμετωπίζετε εχθρότητα. Επιπλέον, τα κίνητρα ρητά μπορούν να σας βοηθήσουν να καλλιεργήσετε μια θετική νοοτροπία και στάση, που είναι απαραίτητη για την επιτυχία σε οποιονδήποτε τομέα. Εστιάζοντας στις δυνατότητες αντί για τους περιορισμούς, μπορείτε να αναπτύξετε μια αίσθηση ανθεκτικότητας και αισιοδοξίας που μπορεί να μας βοηθήσει να ξεπεράσουμε τα εμπόδια και να ανακάμψουμε από τις αποτυχίες. Σε αυτό το άρθρο, παραθέτουμε εμπνευσμένα αποφθέγματα για να σας βοηθήσουν να παραμείνετε εμπνευσμένοι στην πορεία σας προς την επιτυχία. Αυτές οι ρίσεις έχουν επιλεγεί προσεκτικά για να σας ενδυναμώσουν με την καθοδήγηση και την έμπνευση που χρειάζεστε για να ξεπεράσετε προκλήσεις, να παραμείνετε επικεντρωμένοι στους στόχους σας και να φτάσετε στο πλήρες δυναμικό σας. Είτε είστε επιχειρηματικός διευθυντής, είτε επιχειρηματίας, είτε απλώς κάποιος που αναζητά έμπνευση, αυτά τα αποφθέγματα σίγουρα θα σας βοηθήσουν να αντιμετωπίσετε την πρόκληση και να επιτύχετε τα όνειρά σας. Αν οι άνθρωποι ήξεραν πόσο σκληρά δούλεψα για να αποκτήσω την τελειότητά μου, δεν θα φαινόταν τόσο θαυμάσια τελικά. Αυτή η ρίση, που συχνά αποδίδεται στο Μιχαηλάγγελο, αναλογίζεται τη φύση της ειδικότητας και την αντίληψη της ικανότητας. Ακολουθεί μια πιο βαθιά ματιά στο νόημά του. Στο σημερινό γρήγορο και ανταγωνιστικό κόσμο, είναι εύκολο να χάσουμε την επαφή με το πάθος και τους στόχους μας και να κατακλυζόμαστε από τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε, όποια και αν είναι η προέλευσή μας. Αν μιλήσουμε ιδιαίτερα για ανθρώπους που εμπλέκονται σε επιχειρηματικές δραστηριότητες σε διάφορους τομείς, συχνά αντιμετωπίζουμε συνεχή πίεση να αποδίδουμε το καλύτερο δυνατό και να πετυχαίνουμε επιτυχία, είτε αυτό αφορά τις καριέρες μας είτε τις προσωπικές μας ζωές. Αυτές οι στιγμές αμφιβολίας και αβεβαιότητας είναι που οι Motivational Coach μπορούν να αποτελέσουν ένα πολύ ισχυρό εργαλείο για να σας βοηθήσουν να παραμείνετε συγκεντρωμένοι και κινητοποιημένοι. Αξιοποιώντας τη σοφία και τις εμπειρίες επιτυχημένων ατόμων που έχουν ξεπεράσει παρόμοιες προκλήσεις, μπορείτε να αποκτήσετε πολύτιμες γνώσεις και έμπνευση που θα σας καθοδηγήσουν στην επίτευξη των δικών σας στόχων και φιλοδοξιών. Είτε πρόκειται για ένα απόφθεγμα από έναν διάσημο ηγέτη είτε από έναν επιτυχημένο επιχειρηματία, αυτά τα λόγια σοφίας μπορούν να προσφέρουν την καθαρότητα και την κατεύθυνση που χρειάζεστε για να παραμείνετε στο σωστό δρόμο και να διατηρήσετε την κίνητρό σας, ακόμη και όταν αντιμετωπίζετε εχθρότητα. Επιπλέον, τα κίνητρα ρητά μπορούν να σας βοηθήσουν να καλλιεργήσετε μια θετική νοοτροπία και στάση, που είναι απαραίτητη για την επιτυχία σε οποιονδήποτε τομέα. Εστιάζοντας στις δυνατότητες αντί για τους περιορισμούς, μπορείτε να αναπτύξετε μια αίσθηση ανθεκτικότητας και αισιοδοξίας που μπορεί να μας βοηθήσει να ξεπεράσουμε τα εμπόδια και να ανακάμψουμε από τις αποτυχίες. Σε αυτό το άρθρο, παραθέτουμε εμπνευσμένα αποφθέγματα για να σας βοηθήσουν να παραμείνετε εμπνευσμένοι στην πορεία σας προς την επιτυχία. Αυτές οι ρίσεις έχουν επιλεγεί προσεκτικά για να σας ενδυναμώσουν με την καθοδήγηση και την έμπνευση που χρειάζεστε για να ξεπεράσετε προκλήσεις, να παραμείνετε επικεντρωμένοι στους στόχους σας και να φτάσετε στο πλήρες δυναμικό σας. Είτε είστε επιχειρηματικός διευθυντής, είτε επιχειρηματίας, είτε απλώς κάποιος που αναζητά έμπνευση, αυτά τα αποφθέγματα σίγουρα θα σας βοηθήσουν να αντιμετωπίσετε την πρόκληση και να επιτύχετε τα όνειρά σας. Αν οι άνθρωποι ήξεραν πόσο σκληρά δούλεψα για να αποκτήσω την τελειότητά μου, δεν θα φαινόταν τόσο θαυμάσια τελικά. Αυτή η ρίση, που συχνά αποδίδεται στο Μιχαηλάγγελο, αναλογίζεται τη φύση της ειδικότητας και την αντίληψη της ικανότητας. Ακολουθεί μια πιο βαθιά ματιά στο νόημά του. Αντίληψη βίες. Πραγματικότητα, το απόφθεγμα αναδεικνύει το χάσμα μεταξύ του πώς οι άλλοι αντιλαμβάνονται την κυριαρχία και της πραγματικής προσπάθειας που απαιτείται για να την επιτύχει κανείς. Η κυριαρχία συχνά φαίνεται αβίαστη ή θαυμάσια στους εξωτερικούς παρατηρητές, αλλά πίσω από τις σκηνές περιλαμβάνει σημαντική σκληρή δουλειά, εξάσκηση και επιμονή. Η ορατή επιτυχία είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου, κρύβοντας την εκτενή προσπάθεια που βρίσκεται από κάτω. Προσπάθεια και αφοσίωση υπογραμμίζει την τεράστια ποσότητα χρόνου και αφοσίωσης που απαιτείται για να γίνει κανείς εξαιρετικά καταρτισμένο σε οποιονδήποτε τομέα.
Η σκληρή δουλειά που απαιτείται για την επίτευξη της κυριαρχίας περιλαμβάνει αμέτρητες ώρες πρακτικής, μάθηση από αποτυχίες και τελειοποίηση δεξιοτήτων. Αυτή η προσπάθεια δεν είναι πάντα ορατή σε εκείνους που θαυμάζουν το τελικό αποτέλεσμα. Ταπεινότητα και σκληρή δουλειά. Το απόφθεγμα αντικατοπτρίζει επίσης την ταπεινότητα. Υποδηλώνει ότι το άτομο που έχει επιτύχει την κυριαρχία κατανοεί τις προκλήσεις και τις θυσίες που εμπλέκονται, και μπορεί να βρει εκπληκτικό ή ακόμη και απογοητευτικό αν οι άλλοι συνειδητοποιήσουν την πραγματική έκταση της σκληρής του δουλειάς. Αναγνωρίζει ότι η κυριαρχία είναι συχνά αποτέλεσμα επίμονης προσπάθειας και όχι μόνο έμφυτου ταλέντου. Κατανόηση και εκτίμηση. Προσκαλεί μια βαθύτερη εκτίμηση της προσπάθειας πίσω από τις επιτυχίες. Η αναγνώριση της σκληρής δουλειάς που απαιτείται για την κατάκτηση μιας δεξιότητας μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερο σεβασμό για τα επιτεύγματα των άλλων και σε μια κατανόηση ότι η ειδίκευση σπάνια είναι μια επιτυχία της μιας νύχτας. Κατά βάση, το απόφθεγμα αποκαλύπτει την αντίθεση μεταξύ της δημόσιας αντίληψης για την ικανότητα και της ιδιωτικής πραγματικότητας της σκληρής δουλειάς που απαιτείται για να την επιτύχει κανείς. Υπηρετεί ως υπενθύμηση ότι η κυριαρχία απαιτεί σημαντική αφοσίωση και προσπάθεια, που μπορεί να μην είναι πάντα προφανή στους άλλους. Στο ταξίδι της ζωής, συχνά συναντάμε προκλήσεις που δοκιμάζουν την ανθεκτικότητα και την αποφασιστικότητά μας. Σε τέτοιες περιόδους, η θετική σκέψη μπορεί να είναι ο μεγαλύτερος σύμμαχός μας. Η θετική σκέψη δεν αφορά μόνο τη διατήρηση μιας ηλιόλουστης προοπτικής, πρόκειται για την αποδοχή του αισιοδοξίας, την πίστη στις ικανότητές μας και την εμπιστοσύνη στα αποτελέσματα. Πρόκειται για το να βλέπεις το ποτήρι μισογεμάτο, όχι μισοάδιο. Αυτό το άρθρο συγκεντρώνει μια συλλογή από ισχυρές θετικές σκέψεις και ρίσεις από διάφορους συγγραφείς, ηγέτες και στοχαστές. Αυτές οι εμπνευσμένες ρίσεις περιέχουν τη δυνατότητα να σας παρακινήσουν και να ενισχύσουν την προοπτική σας για τη δύναμη της θετικότητας. Πριν ξεκινήσεις κάποια δουλειά, πάντα να ρωτάς τον εαυτό σου 3 ερωτήματα: γιατί το κάνω, ποια μπορεί να είναι τα αποτελέσματα και θα είμαι επιτυχής. Μόνο όταν σκεφτείς βαθιά και βρεις ικανοποιητικές απαντήσεις σε αυτές τις ερωτήσεις, προχώρα. Αυτή η φράση, που συχνά αποδίδεται στο Μαχάτμα Γκάντι, είναι μια αντανάκλαση της σημασίας της προθέσεως και της στρατηγικής σκέψης πριν από την έναρξη οποιασδήποτε εργασίας. Ακολουθεί μια πιο βαθιά ματιά στο νόημά του. Γιατί το κάνω, αυτή η ερώτηση σας προτρέπει να εξετάσετε την κίνητρο πίσω από την εργασία. Η κατανόηση των λόγων σας βοηθά να διευκρινίσετε το σκοπό σας και διασφαλίζει ότι οι ενέργειές σας ευθυγραμμίζονται με τις αξίες και τους στόχους σας. Σας ενθαρρύνει να αναλογιστείτε αν η εργασία έχει νόημα για εσάς και αν αξίζει το χρόνο και την προσπάθειά σας. Ποιες μπορεί να είναι τα αποτελέσματα? Αυτή η ερώτηση σας ενθαρρύνει να προβλέψετε τις πιθανές συνέπειες των ενεργειών σας. Λαμβάνοντας υπόψη τόσο τα θετικά όσο και τα αρνητικά αποτελέσματα, μπορείτε να αξιολογήσετε καλύτερα την επίδραση της δουλειάς σας και να εκτιμήσετε αν τα πιθανά ωφέλη υπερτερούν των κινδύνων ή των προκλήσεων. Βοηθά στην κατανόηση των ευρύτερων επιπτώσεων των ενεργειών σας. Θα είμαι επιτυχής? Αυτή η ερώτηση αφορά την αξιολόγηση της πιθανότητας επιτυχίας σας. Αυτό περιλαμβάνει την αξιολόγηση των δεξιοτήτων σας, των πόρων και της εφικτότητας της εργασίας. Αξιολογώντας ειλικρινά τις πιθανότητες επιτυχίας σας, μπορείτε να πάρετε ενημερωμένες αποφάσεις σχετικά με το αν θα προχωρήσετε ή αν χρειάζονται προσαρμογές ή επιπλέον προετοιμασίες. Περίληψη. Η ρίση συμβουλεύει μια προσεκτική προσέγγιση στην αρχή οποιασδήποτε εργασίας. Τονίζει ότι θα πρέπει να σκεφτείτε προσεκτικά τα κίνητρά σας, τα πιθανά αποτελέσματα και την πιθανότητα επιτυχίας σας πριν προχωρήσετε. Αυτή η αναστοχαστική διαδικασία βοηθά να διασφαλιστεί ότι οι προσπάθειές σας είναι στοχευμένες, καλά σχεδιασμένες και πιο πιθανό να οδηγήσουν σε θετικά αποτελέσματα. Σκοπός του είναι να αποτρέψει την άσκοπη προσπάθεια και να ενισχύσει την πιθανότητα επίτευξης των στόχων σας με αποτελεσματικότητα. Αγκαλιάστε τη δύναμη της θετικότητας. Όταν κατακλείζεστε από αρνητικές σκέψεις, είναι χρήσιμο να υιοθετήσετε μια νοοτροπία θετικότητας και ανθεκτικότητας, ανεξαρτήτως των εμποδίων που μπορεί να φέρει η ζωή. Ακολουθούν μερικά ενθαρρυντικά αποφθέγματα θετικής σκέψης για να σας εμπνεύσουν και να σας παρακινήσουν στην πορεία σας προς την επιτυχία. Η θετική σκέψη θα σου επιτρέψει να κάνεις τα πάντα καλύτερα από όμικρον με τόνο. Τι η αρνητική σκέψη? Το μέλλον εξαρτάται από όμικρον με τόνο. Τι κάνεις σήμερα? Υπογραμμίζει την ιδέα ότι οι παρούσες ενέργειες και αποφάσεις μας έχουν σημαντική επίδραση σε όμικρον με τόνο, τι μας περιμένει στη ζωή μας και στον κόσμο γύρω μας. Αναδεικνύει την έννοια της αιτίας και του αποτελέσματος, όπου οι επιλογές και οι συμπεριφορές που επιδεικνύουμε τώρα διαμορφώνουν τα αποτελέσματα που θα βιώσουμε στο μέλλον. Ακολουθεί μια ανάλυση της πλήρους σημασίας του. Ευθύνη και αυτονομία. Τονίζει ότι τα άτομα έχουν έλεγχο και ευθύνη για το μέλλον τους. Κάνοντας προσεκτικές και σκόπιμες επιλογές σήμερα, μπορείτε να επηρεάσετε την κατεύθυνση της ζωής σας και των άλλων. Συνέπειες πράξεων. Κάθε πράξη, όσο μικρή και αν είναι, μπορεί να έχει μακροχρόνιες επιπτώσεις.
Θετικές ενέργειες και αποφάσεις μπορούν να οδηγήσουν σε ευνοϊκά αποτελέσματα, ενώ οι αρνητικές μπορεί να προκαλέσουν προκλήσεις ή πισωγυρίσματα. Σχεδιασμός και προετοιμασία. Η ρίση υποδηλώνει επίσης τη σημασία του σχεδιασμού και της προετοιμασίας για το μέλλον. Η επένδυση χρόνου και προσπάθειας τώρα στην εκπαίδευση, την προσωπική ανάπτυξη, την οικοδόμηση σχέσεων μπορεί να αποφέρει ωφέλη στο μέλλον. Άμεσος αντίκτυπος στους μακροπρόθεσμους στόχους. Ενισχύει την ιδέα ότι η επίτευξη μακροπρόθεσμων στόχων απαιτεί συνεπή προσπάθεια και αφοσίωση στο παρόν. Αυτό που κάνεις σήμερα μπορεί είτε να σε οδηγήσει στο δρόμο της επιτυχίας, είτε να εμποδίσει την πρόοδό σου. Ενσυνειδητότητα και σκοπιμότητα. Ενθαρρύνει τη ζωή με σκοπό και την επίγνωση του πως οι τρέχουσες ενέργειές σας ευθυγραμμίζονται με τις αξίες και τους στόχους σας. Το να είσαι προληπτικός και να κάνεις συνειδητές επιλογές μπορεί να οδηγήσει σε ένα πιο ικανοποιητικό μέλλον. Οι επιλογές μπορούν να οδηγήσουν σε ένα πιο ικανοποιητικό μέλλον. Κατά βάση, το απόφθεγμα λειτουργεί ως υπενθύμηση ότι οι αποφάσεις και οι προσπάθειες που κάνουμε τώρα θεμελιώνουν τα θεμέλια για όσα θα βιώσουμε στο μέλλον, ενισχύοντας τη δύναμη και τη σημασία των παρόντων ενεργειών μας. Κάνε το καλύτερο που μπορείς μέχρι να ξέρεις καλύτερα. Τότε όταν ξέρεις καλύτερα, κάνε καλύτερα. Αυτή η ρίση αποδίδεται στη Μάγια Άντζελου και αποτυπώνει μια ισχυρή ιδέα σχετικά με την ανάπτυξη και τη βελτίωση. Υποδηλώνει ότι θα πρέπει πάντα να προσπαθούμε να δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό με τις γνώσεις και τις δεξιότητες που διαθέτουμε τη δεδομένη στιγμή. Καθώς μαθαίνουμε και αποκτούμε περισσότερη εμπειρία, θα πρέπει να εφαρμόζουμε αυτή τη νέα κατανόηση για να βελτιώνουμε τις πράξεις και τις αποφάσεις μας. Είναι μια υπενθύμηση ότι η ανάπτυξη είναι μια συνεχής διαδικασία και ότι η ανοιχτότητα στη μάθηση και η προσαρμογή είναι το κλειδί για την προσωπική και επαγγελματική εξέλιξη. Η επιτυχία δεν είναι ατύχημα. Είναι σκληρή δουλειά, επιμονή, μάθηση, μελέτη, θυσία και πάνω απ' όλα, αγάπη για αυτό που κάνεις ή μαθαίνεις να κάνεις. Αυτή η ρίση που αποδίδεται στον Μπελέ αναδεικνύει την πολυδιάστατη φύση της επιτυχίας. Ακολουθεί μια ανάλυση της σημασίας του. 1. Σκληρή εργασία. Η επιτυχία απαιτεί επιμελή προσπάθεια και δέσμευση. Δεν είναι κάτι που συμβαίνει τυχαία, αλλά είναι αποτέλεσμα συνεχούς και στοχευμένης δουλειάς με την πάροδο του χρόνου. 2. Επιμονή. Η υπέρβαση εμποδίων και αποτυχιών είναι ένα κρίσιμο κομμάτι της επίτευξης της επιτυχίας. Η επιμονή περιλαμβάνει τη διατήρηση της προσπάθειας και του ενθουσιασμού σας παρά τις δυσκολίες ή τις αποτυχίες. 3. Μάθηση. Η συνεχής μάθηση και ανάπτυξη είναι απαραίτητες. Η επιτυχία συχνά περιλαμβάνει την απόκτηση νέων δεξιοτήτων, την απόκτηση γνώσεων και την προσαρμογή σε νέες πληροφορίες ή συνθήκες. 4. Μελέτη. Η εις βάθος μελέτη και κατανόηση του τομέα ή του αντικειμένου ενδιαφέροντος σας είναι απαραίτητη. Η επιτυχία χτίζεται πάνω σε μια βάση βαθιάς γνώσης και εξειδίκευσης. 5. Θυσία. Η επίτευξη της επιτυχίας συχνά απαιτεί την παραίτηση από ορισμένες ανέσεις, χρόνο ή άλλες ευκαιρίες. Αυτό περιλαμβάνει την προτεραιοποίηση των στόχων σας και τη λήψη αποφάσεων που ευθυγραμμίζονται με τους μακροπρόθεσμους στόχους σας. 6. Αγάπη για αυτό που κάνεις. Το πάθος και ο ενθουσιασμός είναι ζωτικής σημασίας. Όταν αγαπάς πραγματικά αυτό που κάνεις, τροφοδοτεί την κίνητρό σου, την ανθεκτικότητα και την αφοσίωσή σου. Αυτή η αγάπη για τη δουλειά ή τη μάθηση βοηθά να διατηρείς τη δέσμευσή σου και την όρεξή σου μέσα από τις προκλήσεις. Περίληψη. Η ρίση τονίζει ότι η επιτυχία είναι μια σκόπιμη και πολυδιάστατη διαδικασία που συνδυάζει σκληρή δουλειά, επιμονή, συνεχόμενη μάθηση και θυσία. Το πιο σημαντικό είναι ότι τονίζει πως μια γνήσια πάθος για αυτό που κάνεις παίζει καθοριστικό ρόλο στην επίτευξη και τη διατήρηση της επιτυχίας. Είναι μια υπενθύμηση ότι η επιτυχία δεν είναι θέμα τύχης, αλλά αποτέλεσμα αφοσιωμένης προσπάθειας και βαθιάς σύνδεσης με τους στόχους σας. Δεν γνωρίζω κανέναν που να έχει φτάσει στην κορυφή χωρίς σκληρή δουλειά. Αυτή είναι η συνταγή. Δεν θα σε φέρει πάντα στην κορυφή, αλλά θα σε φέρει αρκετά κοντά. Αυτή η ρίση τονίζει τον ουσιαστικό ρόλο της σκληρής δουλειάς στην επίτευξη της επιτυχίας, αναγνωρίζοντας ταυτόχρονα ότι δεν εγγυάται πάντα την επίτευξη του υψηλότερου σημείου. Ακολουθεί μια πιο βαθιά ματιά στη σημασία του. Καθολική αλήθεια. Η ρίση υποστηρίζει ότι η σκληρή δουλειά είναι ένα θεμελιώδες και ευρέως αναγνωρισμένο συστατικό για την επίτευξη της επιτυχίας. Υποδηλώνει ότι η επιμελής προσπάθεια είναι ένας κοινός παράγοντας μεταξύ αυτών που επιτυχάνουν σημαντικά επιτεύγματα. Η προσπάθεια ως συνταγή. Η σκληρή δουλειά παραλληλίζεται με μια συνταγή για επιτυχία. Όπως ορισμένα υλικά είναι απαραίτητα για το μαγείρεμα, έτσι και η σκληρή δουλειά είναι καθοριστική για την επίτευξη των στόχων κάποιου. Αυτή η αναλογία υπογραμμίζει ότι η επιτυχία δεν είναι θέμα τύχης, αλλά αποτέλεσμα συνεχούς προσπάθειας. Όχι εγγύηση, ενώ η σκληρή δουλειά είναι σημαντική, το απόφθεγμα αναγνωρίζει ότι δεν οδηγεί πάντα στην απόλυτη κορυφή ή στο υψηλότερο επίπεδο επιτυχίας.
Υπάρχουν διάφοροι παράγοντες πέρα από τη σκληρή δουλειά, όπως ο χρόνος, οι ευκαιρίες και μερικές φορές οι εξωτερικές συνθήκες που παίζουν επίσης ρόλο. Εγκύτητα στην επιτυχία, αν και η σκληρή δουλειά δεν εγγυάται ότι θα φτάσετε στην κορυφή, είναι πιθανό να σας φέρει κοντά στην επίτευξη των στόχων σας. Υποδηλώνει ότι η σκληρή δουλειά θα αυξήσει σημαντικά τις πιθανότητες επιτυχίας σας και πιθανότατα θα οδηγήσει σε σημαντικά επιτεύγματα. Αξία της σκληρής δουλειάς. Το απόφθεγμα ενισχύει την αξία της προσπάθειας και της επιμονής. Ενθαρρύνει τα άτομα να αγκαλιάσουν τη σκληρή δουλειά ως βασικό στοιχείο της πορείας τους προς την επιτυχία, γνωρίζοντας ότι θα οδηγήσει σε ουσιαστική πρόοδο και επιτεύγματα. Περίληψη. Η ρίση υπογραμμίζει ότι ενώ η σκληρή δουλειά είναι απαραίτητη και αυξάνει σημαντικά την πιθανότητα επίτευξης επιτυχίας, δεν εγγυάται πάντα το υψηλότερο επίπεδο επιτυχίας. Ωστόσο, είναι ένας κρίσιμος παράγοντας για να πλησιάσει κανείς τους στόχους του και να κάνει σημαντική πρόοδο. Η σκληρή δουλειά αναδεικνύει το χαρακτήρα των ανθρώπων, κάποιοι σηκώνουν τα μανίκια τους, κάποιοι κάνουν μούτρα και κάποιοι δεν εμφανίζονται καθόλου. Αυτή η ρίση, που αποδίδεται στον Αμερικανό συγγραφέα και δημοσιογράφο, Frank Tiger, αναδεικνύει πως διαφορετικά άτομα ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις της σκληρής δουλειάς. Υποδηλώνει ότι η σκληρή δουλειά αποκαλύπτει πολλά για το χαρακτήρα ενός ατόμου. Ορισμένοι σηκώνουν τα μανίκια τους, αυτοί οι άνθρωποι είναι πρόθυμοι να σηκώσουν τα μανίκια τους και να βουτήξουν στη δουλειά, δείχνοντας μια πρακτική και αφοσιωμένη προσέγγιση. Κάποιοι σηκώνουν τη μύτη τους, αυτό υποδηλώνει μια πιο περιφρονητική ή απορριπτική στάση απέναντι στη δουλειά, υποδεικνύοντας μια αίσθηση ανωτερότητας ή απροθυμία να συμμετάσχει κανείς. Ορισμένοι δεν εμφανίζονται καθόλου, αυτά τα άτομα αποφεύγουν εντελώς τη δουλειά, κάτι που μπορεί να υποδηλώνει έλλειψη ευθύνης ή δέσμευσης. Συνολικά, το απόφθεγμα αναφέρεται στο πως η αληθινή φύση και η στάση των ανθρώπων αποκαλύπτονται συχνά μέσα από την προσέγγιση τους στη σκληρή δουλειά. Το μόνο πράγμα που στέκεται ανάμεσα σε εσένα και την εκπληκτική επιτυχία είναι η συνεχής πρόοδος που χρειάζεσαι πειθαρχία. Αυτό το απόφθεγμα τονίζει ότι η επίτευξη σημαντικής επιτυχίας συχνά εξαρτάται από τη συνεχή πρόοδο και την πειθαρχία που απαιτείται για να τη διατηρήσουμε. Υποδηλώνει ότι ενώ ο δρόμος προς την απίστευτη επιτυχία μπορεί να φαίνεται τρομακτικός, το κύριο εμπόδιο δεν είναι οι εξωτερικοί παράγοντες αλλά η εσωτερική πειθαρχία που απαιτείται για να συνεχίσουμε να προχωράμε σταθερά. Η ιδέα είναι ότι η επιτυχία δεν είναι συνήθως το αποτέλεσμα μιας μοναδικής μεγάλης προσπάθειας, αλλά μάλλον η συσσόρευση επίμονης, πειθαρχημένης εργασίας και συνεχούς βελτίωσης με την πάροδο του χρόνου. Εστιάζοντας στη διατήρηση της πειθαρχίας και στη συνεχή πρόοδο, είναι πιο πιθανό να ξεπεράσετε τα εμπόδια και να επιτύχετε εξαιρετική επιτυχία.